Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πώς νιώθει για σένα σήμερα, πώς επιλέγετε. Λευκός χαλαζίας, ροζ χαλαζίας, πράσινος θωρίτης. Και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Γενικά ανοίγματα, δεν το ξεχνάμε αυτό. Έτοιμοι, πανέτοιμοι να ανοίξουμε την πρώτη μας καρτούλα και για να δούμε τι υπέροχη κάρτα που έχετε. Πραγματικά, έτσι, σε όσους από εσάς ανταποκρίνεται αυτή η κάρτα, πρέπει να είστε πάρα πολύ ευτυχισμένες και ευτυχισμένοι οι κύριοι της παρέας. Εδώ έχουμε το ζενήθ των συναισθημάτων, το υψηλότερο σημείο δηλαδή, έτσι. Δεν έχει πιο πάνω, δεκάρι. 10 κούπα. Εδώ αυτό το υπέροχο ουράνιο τόξο το οποίο σχηματίζεται με 10 κούπες και δηλώνει ένα ώριμο, αληθινό και βαθύ συναίσθημα. Δηλώνει ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει σας θεωρεί οικογένειά του. Θεωρεί ότι ο ένας μπορείτε να συμπληρώνετε τον άλλον, να στηρίζετε τον άλλον, θέλω να πω μια λέξη και μου διαφεύγει, να θεραπεύετε, τη βρήκα, να θεραπεύετε τον άλλον. Δεν είναι καταπληκτικό. Πολύ σπάνια στο συγκεκριμένο άνοιγμα έχουμε τη χαρά να βλέπουμε τόσο όμορφη κάρτα. Είναι μία εξαιρετική κάρτα και εγώ πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, ο άνθρωπος για τον οποίον έχετε ρωτήσει να έχει αυτό το συναίσθημα για εσάς. Γιατί όπως σας είπα είναι το υψηλότερο σημείο σαν συναίσθημα. Δεν έχει πιο πάνω από εδώ. Είναι το ώριμο, το σταθερό, το αληθινό, το θεραπευτικό συναίσθημα. Εξαιρετικά. Είστε πολύ σούπερ. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, εντάξει, εδώ έχουμε λίγο μία ζώρικη κατάσταση. Μπορεί ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει να σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση. Ένα. Να είναι μία κατάσταση δύσκολη, στην οποία εμπλέκονται πιθανόν άνθρωποι που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Άρα εδώ έχουμε την επιβολή κάποιου είδους δύναμης προκειμένου να κρατηθούν οι ισορροπίες. Μπορεί να έχουμε δηλαδή παιχνίδια εξουσίας και επειδή σας δίνω διαφορετικές εκδοχές, θεωρώ ότι ο καθένας από εσάς που παρακολουθεί αυτό το άνοιγμα μπορεί να καταλάβει τι από όσα λέω ανταποκρίνονται στη δική του την περίπτωση. Παιχνίδι εξουσίας, γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα νίκης και θριάμβου. Μεγάλη αρκάνα, πολύ δυνατή κάρτα. Αλλά έχουμε και άλλη εκδοχή. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου και μπορεί να μιλά και για υπερβολικό συναίσθημα το οποίο δεν μπορεί να το ελέγξει πιθανότατα ο άνθρωπος αυτός που έχετε ρωτήσει. Εγώ θα σας έλεγα, ανοίγοντας δηλαδή αυτή την κάρτα, ότι πιθανότατα έχετε ρωτήσει για κάποιον άνθρωπο που δεν είστε μαζί. Δεν μπορείτε να είστε μαζί. Υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας,
Εμπόδια που προφανώς έτσι όπως φαίνεται από την κάρτα είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεπεραστούν. Οπότε επιλέγετε από αυτά που σας είπα ότι σας ταιριάζει καλύτερα. Δεν είναι μία κάρτα η οποία να είναι θετική ας πούμε για τα αισθηματικά, έτσι. Είναι μία κάρτα όπως σας είπα που μπορεί να δηλώνει μία σχέση εξ αποστάσεως, μία σχέση που υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και πρέπει διαρκώς ας πούμε κάποιος να βάζει μία σειρά, ας πούμε, μία τάξη για να κρατιόνται ισορροπίες και επίσης μπορεί να δηλώνει και το υπερβολικό συναίσθημα που πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να κάπως να ισορροπήσει και αυτό. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι. Αυτό το μήνυμα προφανώς κάποιοι από εσάς έπρεπε να πάρετε αυτό το συγκεκριμένο μήνυμα σήμερα. Για να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Μάλιστα, πάλι μεγάλη αρκάνα έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με την υπομονή και την αναμονή. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Και από εκεί και πέρα, όσον αφορά τις ανθρώπινες σχέσεις, η κάρτα λέει ότι καλό είναι να μην τραβάτε τα άκρα. Δεν ισχύει για σας βέβαια, δηλαδή τώρα εντάξει αναφερόμαστε σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Αλλά θα σας πω 2 λόγια για την κάρτα για να δείτε αν ταιριάζει στην περίπτωσή σας ή όχι. Λέει λοιπόν την ανάγκη να βρεθεί η χρυσή τομή, να μην τραβάτε τα άκρα γιατί αυτό δεν θα φέρει κανένα θετικό αποτέλεσμα. Είναι μια κάρτα που δεν έχει κανένα ιδιαίτερο συναίσθημα, γιατί είναι μια κάρτα που δείχνει μετριοπάθεια, συμβιβασμούς. Δεν ξέρω σε ποιον από εσάς μπορεί να ταιριάζει αυτό, δηλαδή ότι με έναν τρόπο ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει έχει συμβιβαστεί σε μια κατάσταση. Έχει κάνει κάποιες υποχωρήσεις προκειμένου να μην υπάρχουν αντιθέσεις, να μην υπάρχουν διαμάχες, διαφωνίες, τσακωμοί και δεν ξέρω οτιδήποτε άλλο. Όπως σας είπα, δεν έχουμε συναίσθημα να πω νιώθει αυτό ή νιώθει εκείνο ή νιώθει το άλλο. Είναι μια κάρτα η οποία δεν μας δίνει τέτοια στοιχεία. Μας δίνει άλλα πάρα πολλά στοιχεία, σαφώς. Βεβαίως μπορεί να δηλώνει ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει κάνει πάρα πολύ υπομονή και κάτι περιμένει. Έτσι. Να μην το αφήσω και αυτό απ' έξω, που είναι η βασική ερμηνεία της κάρτας. Αυτό μπορεί να σημαίνει αυτό, ότι κάνει πολύ υπομονή και περιμένει κάτι. Τι περιμένει, ίσως να ξέρετε εσείς, ίσως και να μην ξέρετε ενιγματικά σήμερα εδώ τα πράγματα, δεν πειράζει, είναι ένα άνοιγμα που κάνω 2 φορές την εβδομάδα, οπότε μία επόμενη φορά θα έχουμε μια πιο ξεκάθαρη απάντηση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.